Κύριε Κυριαζίδη, έχετε το λόγο για 4 λεπτά. Κύριε Πρόεδρε, σε ό,τι αφορά τη δεύτερη ενότητα, το περιεχόμενο της οποίας κρίνεται αναγκαίο για την εύρυθμη λειτουργία του κράτους, επιτέλους τονίστηκε, έχουμε καθυστερήσει. Νομίζω ότι επαρκέστα αναπτύχθηκε εδώ και πιστεύω και στη συνέχεια αλλά και στην Ολομέλεια. Σε ένα σημείο, όπως παρατήρησα και από τους συναδέλφους, σε ό,τι αφορά τις ενστάσεις στο πρώτο κομμάτι, με την έννοια των ενοποιήσεων, θα έλεγα, όχι και ορθά αναφέρθηκε από τον κύριο Υπουργό, όχι συγχωνεύσεων, και θέλει μια ιδιαίτερη προσοχή. Δεν ξέρω γιατί κάποιοι προσέδρεξαν και έβαλαν ταμπέλες, λες και είμαστε στο Τέξας, για να πάρουν έτσι, το όνομα. Θέλει μια προσοχή, διότι πράγματι υπάρχουν αδικίες με συγκεκριμένα συγκριτικά στοιχεία, τα οποία πρέπει να προσέξουμε έτσι ώστε ως κυβέρνηση να μην εκτεθούμε. Αυτό ιδιαίτερα έχει σημασία, διότι πράγματι είναι κάτι δίκαιο, έχει μια ισονομία, έχει μια δικαιοσύνη, κανείς δεν θα αντιδράσει, θα φέρει αντίρρηση. Γιατί αναφέρθηκε ο κ. Υφυπουργός σε συγκεκριμένους φορείς. Βεβαίως είμαι υποχρεωμένος να αναφερθώ για το όνομά μου, είναι τελείως άδικο. Δεν μπορεί δύο ιδρύματα με 200 εργαζομένους να γίνεται μια προσπάθεια να μεταφερθούν για την εύρυθμη λειτουργία, η διοίκηση, η έδρα αλλού. Όπως επίσης και το μεγαλύτερο φορέα δασικό της χώρας, με διασυνοριακή, θα έλεγα, επικοινωνία με την Βουλγαρία, με προγράμματα και πολλαπλά συγκριτικά στοιχεία, δεν γνωρίζω για ποιο λόγο γίνεται αυτή η μεταφορά. Δεν έχω πιστεί σήμερα, θέλω να πιστέψω στη συνέχεια, θα υπάρξουν αυτές οι αλλαγές έτσι ώστε να αποδοθεί το δίκαιο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.